Και αφού σηκώθηκα, πήρα ψώνια, έκανα τη γυμναστική μου, έφαγα, λέω, ποιος καλύτερος τρόπος από το να ξεκινήσω τη εβδομάδα μου με λίγο πετσόκομα στο insomnia. Πάντως να πω κάτι. Όταν βλέπω αγγελίες οι οποίες αναγράφουν τα εξαρτήματα στον τίτλο και μετά το σύνολο της τιμής είναι άλλο από το σύνολο που αναγράφει εδώ πέρα, νευριάζω. Και το συγκεκριμένο πακέτο σαν τιμή είναι πολύ κομπλέ τιμή, ρε φίλε. Πονηρό είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, επειδή θα μπω μέσα. Τι, θα δω την αγγελία και θα την πατήσω ενώ έχει παραπάνω τιμή από ό,τι είχε στον τίτλο. Δεν γράφει συν, δεν γράφει πακέτο, αλλά αυτό είναι τύπου. Πώς είναι το clickbait, κάπως έτσι είναι και αυτό. Με λίγα λόγια. Αλλά είναι κομπλέ τιμή, ας πούμε, το συγκεκριμένο. Φωτογραφίες βέβαια και τα λοιπά δεν έχει, αλλά έχει 50 αξιολογήσεις ο άνθρωπος. Και είναι και μέλος του 2008. 9400F. Άριστος δεν έχει γίνει ποτέ overclock. Δεν γίνεται να γίνει ποτέ overclock. Λεπτομέρεια. Για δουλειές όπως email, Word, Excel και YouTube. Υπάρχει το εργασιακό φαν, όχι παζάρια, ανταλλαγή με Ryzen 7 και διαφορά από μέρος μου. Όχι παζάρια. Το Ryzen 5 4500 που είναι σαν το Ryzen 3600 σχεδόν. Σχεδόν δεν είναι ίδιος. 75 ευρώ. Καινούριος. Με 12 threads αντί για 6. Και ο 3600 σε tray έκδοση 74 ευρώ. Καινούριος. Με 12 threads αντί για 6. Και κλασικά αυτό που έχω αναφέρει σε όλα τα βίντεο, 88 ευρώ καινούριος, χωρίς ψύκτρα και 92 με ψύκτρα, με 12 threads αντί για 6. Και Zen 3 αρχιτεκτονική, πετσοκομμένη κλασικά. Don't buy this. Εκτός, η μόνη περίπτωση που θα συμφωνούσα να το αγοράσω συγκεκριμένο, γιατί θα σώσει συνολικά λεφτά από αλλού, είναι αν έχει ήδη σύστημα το οποίο έχει πολύ χειρότερο επεξεργαστή μέσα και μπορεί να πάρει το 9400F. Τότε ναι, θα σώσει κάποια φράγκα. Μαζί σου εκεί ναι. Ryzen 5 5600G. Με σωματωμένα γραφικά δεν χρειάζεται καταυκόν, όχι αλήθεια. Καθώς παράγει και ο ίδιος εικόνα με εντυπωσιακές αποδόσεις. Αναρωτιέμαι. Γιατί να μην τον πάρω με 118 ευρώ από το Scrooge και μέσω Scrooge κιόλας. Δηλαδή να πω ότι έχω και την ασφάλεια του Scrooge έτσι, ως μεσάζοντα. Δεν λέω ότι δεν γίνονται προβλήματα του Scrooge, απλά λέω ότι είσαι το μεσάζοντα του Scrooge. Και να τον πάρω 110 χωρίς αναφορά απόδειξης, χωρίς αναφορά τίποτα, σχεδόν στην ίδια τιμή με τον ολοκένουργιο. i3 8100 από την εποχή που η Intel είχε τους i3, βασικά και στους 9 το ίδιο δεν ισχύει. Νομίζω. Στους 10 ξεκίνησε να τους κάνει hyper-threaded με 4 πυρήνες και 8 threads. Με 4 πυρήνες. Στις προηγούμενες γενιές να ενημερώσω το ότι η i3 ήταν διπύρινη με 4 threads. Fucking hell, Intel, I feel so, no, I appreciate it. 50 ευρώ για τετραπύρινο επεξεργαστή. 64 ευρώ για 2 γενιές μετά με hyper-threading. 10%F, 64 ρουλάκια, έχω διπλάσια threads, λίγο πιο ψηλό το single core. No. It's a big fat no from me. Εδώ έχουμε έναν κύριο, ο οποίος δίνει τον 5800 XTD, αγορασμένο τον Νοέμβριο του 2022, εγγύηση τριετή μέχρι τον Νοέμβριο του 2025 προφανώς, σε μια τιμή που θεωρητικά είναι decent. Εγώ όμως θα πω το εξής. Δεν είναι κακή, αλλά με 35 ευρώ παραπάνω παίρνεις τον ίδιο επεξεργαστή καινούριο. Δεν ξέρεις πώς έχει χρησιμοποιηθεί από τον άλλον που θα το πουλήσει και ακόμα και να μην ξέρεις, έχει ήδη χαλάσει το 1,5 χρόνο εγγύησης. Συγκεκριμένα και ο κύριος εδώ πέρα θέλει όχι παζάρια και ανταλλαγές. Δεν το θεωρώ λογικό αυτό το πράγμα. Όταν είσαι τόσο κοντά στην τιμή του καινούριου, πρέπει να μπορέσεις να είσαι έτοιμος να κάνεις κάποια παζάρια για να μπορέσεις να το πουλήσεις. Γιατί εγώ, αν το βλέπω αυτό το πράγμα, θα μου σφάσει. Όχι. 275 ευρώ καινούριο του κουτιού, να τον ευχαριστώ εγώ, να τον ανοίξω, να τον μυρίσω, να κάνω έτσι. Να είμαι σφάσει. Είναι δικό μου καινούριο από την αρχή, δεν το έχει ανοίξει κάποιο άλλο. Το χρησιμοποιώ εγώ. Εγώ ευθύνομαι για όλα και τον πήρα με λίγο παραπάνω από ό,τι τον έπαιρνα μεταχειρισμένο. Το συγκεκριμένο, άμα πηγαίναμε στα 2,20, θα ξεκίναγα να το σκέφτομαι. Και μετά πιο κάτω, προφανώς δεν θα το σκεφτόμουν καν. Ολοκαίνουριος αγοράστηκε 18 ενάτο από γνωστό μαγαζί, απόδειξη, εγγύηση φυσικά θα δοθεί. Αγοράστηκε για ένα BIOS update και ξαναμπήκε στο κουτί του. Το φαν δεν χρησιμοποιήθηκε καθόλου, η πάστα του είναι ανέγκυχτη. Θα παρακαλούσα όχι παζάρια γιατί πρόκειται για δούλευτο επεξεργαστή, επίσης όχι ανταλλαγές. Όχι παζάρια. 64 ευρώ. 71 ευρώ. Και για να δείτε λίγο για τη CPU μιλάμε. 2 threads. 2 threads. 2 cores. 2 threads. Θα πατήσεις να ανοίξεις YouTube, Excel και 2-3 πράγματα μαζί ακόμα. Δεν μίλησα για πολλά πράγματα. Μιλάω για basic usage
που κάνω εγώ τώρα χωρίς να γράφω το βίντεο, σκεφτείτε, και να παίζει και κάτι στο background. Και να έχω και ένα Excel. Και να παίζει στο background ένα βίντεο για μουσική. Όπως κάνει πολλοί κόσμος. Και ξεκινάς και το φορτώνεις στο Excel. Και ο υπολογιστής θα είναι σε ευρική στάση κάθε βράδυ, γιατί θα προσπαθείς να φορτώσεις 2 threads net το 2024. Δεν ξέρω καν γιατί βγαίνει αυτός ο επεξεργαστής ακόμα. Intel σοβαρέψου, έχεις κάνει παπάδες τα τελευταία χρόνια για να ανταγωνιστείς AMD. Αυτό γιατί το βγάζετε ακόμα. Ή τουλάχιστον ρίξτε σε τιμή. Και κάτω με hyperthreading. Να σας κάνω λίγο cosplay ανθρώπου που θα χρησιμοποιήσετε τον επεξεργαστή 2024. Αυτό τον επεξεργαστής. Πλάκα κάνω, εντάξει. Και εγώ είχα FX παλιά. 9590 ήταν μια υπερβολικά overclocked έκδοση του 8350. Κάτι που έκανες achieve και χωρίς να αγοράσεις 9590 βέβαια. Δηλαδή το base clock του 9590 νομίζω το 4,7. Ναι, 4,7. Εγώ τον 8320 που είχα, με σάπια μετρική κιόλας, τον είχα 4,6-4,7 daily για καιρό. Τώρα 60 ευρώ για αυτό το εξή πάλι προφανώς δεν αξίζει. Εφόσον είπαμε υπάρχει ο Ryzen 5 4500, υπάρχει ο 10100F, ακόμα και να έχεις τίποτα τύπου Ryzen 2400G, 3400G και όλα αυτά είναι καλύτεροι. Οι περισσότεροι επεξεργαστές που υπάρχουν τώρα πια και μοντέλα βγήκαν το 2017 και μετά που ξεκινάνε από 80-100 ευρώ, τότε πάλι είναι καλύτερο από το 9590. Αυτό θα το πάρεις μόνο άμα είσαι φάση overclocker και θες αύριο να ξεκινήσεις να κάνεις LN2 overclocking. Καλή τύχη με να βρεις μια μετρική τώρα αυτή τη στιγμή που να είναι σε καλή κατάσταση και μην έχουν κάψει τα VRM της, αλλά εντάξει, συνεχίζουμε. Ryzen 3 300X. Αυτός εδώ έχει βγει μαζί με τον 3100. Ήταν και 2-4 πυρήνες και 8 threads. Ο 3100 για λίγο καιρό ήταν ένα πολύ decent CPU που μπορείς να αγοράσεις κάτω το εκατοστάρικο για να φτιάξεις ένα budget gaming σύστημα. Αυτή τη στιγμή όμως, φίλε μου, υπάρχει ο 10100F στα 60 κάτι ευρώ και υπάρχει ο 4500 στα 71 ευρώ. Με 6 πυρήνες και 12 threads Zen 2 αρχιτεκτονικής πάλι. Βέβαια, 50 ευρώ. 50 ευρώ είσαι καλά. 70 ευρώ είμαστε πολύ close και ουλευτικά δίπλα με τα καινούργια εξαρτήματα. 9900K 400 ευρώ. 9900K 4 εκατοστάρικα. Και 3 άτομα παρακολουθούν. Ο 9900K, ο οποίος δεν έχει καν P-cores και E-cores, γιατί αυτό ξεκίνησε, θα θυμάμαι καλά, με τα 11 της γενιάς Intel. Ή 11 της 12. Νομίζω 11. Είναι 8 πυρήνες 16 threads. Πολύ πιο πίσω σε single core από τώρα, γιατί μιλάμε για 5 γενιές μπροστά. Υψηλή κατανάλωση για το performance που έχει. Καλά, μιλάμε για 9, αυτό είναι στεντεράκι τα τελευταία χρόνια. Και τον δίνεις όσο έχει καινούριο σε ένα 7800 XTD που το πατάει στο λαιμό και πίνει καφεδάκι πατάτοχα σε καρέκλα και παίζει GTA στη μία οθόνη και στην άλλη κάνει stream και με το άλλο πόδι παίζει και Fortnite. Φίλε μου, τα 400 τι. Δεν γίνεται, δεν κάνει. Είναι και επεξεργαστή που θα θέλει ψήξη, όχι αστεία. Συνολικό χρόνο 1,5 δεν έχει σημασία. Είναι παλιό μοντέλο. Είναι χειρότερο από τα καινούργια στα ίδια λεφτά. Δεν ξέρω πως είναι χειρότερο από τον 7900X, που είναι πολύ πιθανό να είναι χειρότερο από τον 7900X. Βασικά, όχι πολύ πιθανό, είναι σίγουρα χειρότερο από τον 7900X, γιατί 7900X και 7700X ανταγωνίζονται τα 13η γενιάς Intel. Με λίγα λόγια. Θα το κάνω και ακόμα χειρότερο. Περίμενε. Το κάνω και ακόμα χειρότερο. 7700X, ο οποίος έχει 320 ευρώ, με 9900K. New set! Πολύ πιο γρήγορος, ενώ lower is better. Wow! Παραπάνω από διπλάσια απόδοση. Higher is better. Higher is better. Lower is better. Δεν το περίμενα, αλλά αυτό είναι παραπάνω από το περίμενα. Hitman. Νομίζω είναι ένα 30% πάνω τουλάχιστον. Με 3090 σε Full HD. Μπορώ να δω και άλλα κανάλια. Μια σεβαστή διαφορά. Όχι μεγάλη διαφορά. Αυτό το Raider είναι κομπλές επεξεργαστές γενικώς γι' αυτό. Witcher 3, ok. Είναι πιο παλιά εποχή, γι' αυτό δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Cyberpunk. Βαρύ παιχνίδι, είμαστε 120 FPS. Cyberpunk γιατί 2K, δεν ξέρω γιατί. 4K για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων, η διαφορά φάνηκε στα Full HD και στα προγράμματα όλα. Far Cry 5. Γενικώς επιτοπλίστων όταν παίζει Full HD υπάρχει διαφορά. Άλλες φορές σεβαστή, άλλες φορές όχι τόσο. Γιατί κάποια παιχνίδια δεν είναι optimized, δεν είναι κομπλέ. Τρέχουν κάποια παιχνίδια. Θα δούμε κι άλλο. 150 FPS ο 700X, 110 FPS ο 900K. Είναι λογική διαφορά αυτή. Ο ένας είναι αρκετές γενιές πίσω και ήταν για να ανταγωνίζεται με 3000 series πρακτικά. Από Horizon δηλαδή. Θα δούμε Forza Horizon στο low. 212 FPS, 141 ο 900K.
Να δούμε Microsoft Flight Simulator. Εδώ δεν ξέρω πόση διαφορά θα υπάρχει. Είναι πιο βαρύ παιχνίδι. Υπάρχει διαφορά και πάλι. 142 FPS, 111 FPS. Και να δούμε και. Shadow of the Tomb Raider θα έχει λιγότερη σίγουρα. Έχει μεγάλη πάλι. Γιατί το έχει βάζει στα low, μου το έχει βάζει στα ultra, δεν θα έχει τόσο μεγάλη. Αλλά αυτό μας νοιάζει στη στιγμή. Να δούμε scaling. Λοιπόν, και έχουμε και Plague Tale, το οποίο πίσω θα το παίξω το παιχνίδι κάποια στιγμή. Εδώ είμαστε κομπλέ. Από ό,τι φαίνεται είναι αρκετά σκουπιδιάρικο game. Γιατί με low σε 30-70 βγάζει 100 FPS. Anyway, το πήρατε το point και το τελευταίο βίντεο και από αυτό το βίντεο και από άλλες έρευνες που μπορείτε να κάνετε και να δείτε ότι ο 900K σίγουρα είναι πιο αργός. Ο 900K ανταγωνιζόταν, είπαμε, με 3.000 και τώρα το πρόβλημα που αναφέραμε. Το 7700X έχει 323 ευρώ. Στοιχηματίζω ότι και 7700 που είναι στα 250 χωρίς ψύκτρα και στα 300, στοιχηματίζω, δεν αμφιβάλλω καθόλου ότι είναι πιο γρήγορο στον 900K. Και είναι λογικό. Είναι πολύ πιο καινούριος. Δεν έχω να πω κάτι για κανένα λόγο τον επεξεργαστή. Αυτό τον επεξεργαστή αυτή τη στιγμή σκεφτόμενος ότι υπάρχουν και 5.000 series σε ακόμα καλύτερες τιμές, όπως είναι ο 5800 X3D, για να πάρουμε ένα παράδειγμα, στα 255. Ή όπως άμα θες να πας ακόμη πιο κάτω και πάλι θα έχεις παρόμοια performance στα games με 170 ευρώ. Αυτό εδώ είναι ξεφτιλίκι μεγάλο. Δεν θα έπρεπε να το παρακολουθείτε. Όσο παρακολουθείτε κάτω του, μην το παρακολουθείτε. Πρέπει να πέσει πάρα πολύ αυτό που σας για να αξίζει. Και δεν θα έπρεπε για κανένα λόγο να πάτε σε κάτι τέτοιο. Είναι υπερβολικά ψηλά τιμή. Είναι φάση, δεν ξέρω να πω, διπλάσια από ό,τι θα έπρεπε να είναι. Κάπου εκεί. Και εκεί που είχα αρχίσει το βίντεο και ήμουν σε φάση, ρε φίλε, έχουμε καλές αγγελίες. Δηλαδή, μπράβο, δυσκολεύομαι να βρω. Δυσκολεύομαι να βρω μακακίες, να το πω και έτσι. Μακακίες επίτηδες το είπα για το YouTube. Έχουμε αυτόν. Ryzen 5 1600. Επεξεργαστή λειτουργία άψογα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δίνεται με τον φάκελό του και τα χαρτιά του όπως αγοράστηκε. Φάκελό του. Πάρα πολύ προσεγμένος και δεν χρησιμοποιήθηκε για βαρύ gaming. Δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό που λες. Θα έχει πάρα πολλά παιχνίδια σε high graphics με 120 fps και medium graphics. Αν υπήρχε FBI για τις μακακίες που λένε κάποιοι για το performance, θα ήταν σε φάση έτσι με το ότι χτυπάγανε την πόρτα. Open up! Τι μαλάκι! 120 fps μπορεί σε κάποια παιχνίδια. 200 fps με τις σπάνιες περιπτώσεις να είναι Rainbow Six Siege και CSGO και αυτά. Μπορεί και Valorant πάλι δεν νομίζω να πηγαίνει πάνω από 200 FPS επεξεργαστής. Τον είχα τον επεξεργαστή καταρχάς. Εκτός που τον είχα, ξέρω αρκετά πράγματα για αυτά για να ξέρω να πω ότι δεν ισχύουν αυτά τα νούμερα. Το 120 FPS σε high graphics σε ποιο gamer παιχταρά μου. Εσύ παίζεις να μιλάς τώρα για παιχνίδια 2015-16. Και medium graphics 200 FPS. Αγορασμένος από πλαίσιο δεν μας ενδιαφέρει αυτό. 100 ευρώ. Δεν χρειάζεται να πω ότι όλα τα παραδείγματα που έχω πει τόση ώρα στο βίντεο είναι καλύτεροι επεξεργαστές και φθηνότεροι και αχρησιμοποιητοί. Και εκείνοι μπορεί να παίζουν όντως κάποιοι από τους 120 FPS σε high graphics. Κάποιοι πάλι. Πρώτος ήταν 900K που με έκαψε τον εγκέφαλο γιατί στην αρχή το σκέφτηκα ότι ήταν κακό, αλλά συνειδητοποίησα σιγά σιγά ότι είναι πολύ χειρότερο από ό,τι περίμενα αυτό σαν αγγελία. Και μετά ο άλλος με το Ryzen 1600 που εγώ τον δικό μου τον έδωσα 70 ευρώ το 2019. Τώρα για να καταλάβετε λίγο πόσο κακή ήταν η αγγελία, το λυνούμε το 900K. Εδώ πέρα ο άνθρωπος δίνει το 900K, μία μητρική gaming overclockable, μία καλή ψύχτρα, 32 GB disk RAM, 970 SSD με 60 ευρώ πάνω. Θα τα περνά? Όχι. Γιατί θεωρώ το 900K εντελώς αυτή τη στιγμή κακή αγορά. Άλλο αυτό. Αλλά εδώ πέρα ο τύπος μας δίνει μια καλή μητρική, τα μας δίνει πράγματα. Εδώ πέρα στο σύστημα δηλαδή τι πετάς μόνο? Κάρτα γραφικών, κουτί τροφοδοτικό. Μπορεί η τιμή να μην είναι καλύτερη και να μπορώ εγώ να πάω να αγοράσω καλύτερο επεξεργαστή αυτή τη στιγμή για πολύ λιγότερα λεφτά. Παίρνω, ας πούμε, με 170 ευρώ τον 5700X, με 120 ευρώ μια decent B550 μετρική, 290 έχω πάει. Με ψύχτρα δεν χρειάζομαι technically, αλλά πες ότι βάζω τη Halo της Cooler Master που έχει στιγμή 30 ευρώ, 290, 320, 70 ευρώ, 32 GB RAM. Είναι Trident Z πάντως. Είναι καλή fast Trident Z. 290, 320 και με τις RAM και με τον SSD μπορείς να το συναγωνιστείς άμα αλλάξει μοντέλο. Πιθανώς βέβαια. Αλλά θα πάρεις ολοκαίνουργιο PC, έτσι. Ολοκαίνουργια parts στα παρόμοια λεφτά. Δεν είναι το point μου αυτό εδώ πέρα. Αυτό θα μπορούσε να είναι λίγο φθηνότερο. Ναι, θα μπορούσε να είναι φθηνότερο. Θα ήταν πολύ καλύτερη αγγελία με το φθηνότερο γιατί είναι αρκετά παλιά τα parts. Ο άλλος έδινε 4 εκατοστάρικα με τον επεξεργαστή. Τώρα ελπίζω να καταλάβατε πόσο κακή ήταν η άλλη αγγελία. Ελπίζω να δεν μπεδώσατε.
Τι 190 ευρώ ρε το 9700 έφερε. Είναι 8 πυρί, είναι σκέτο. Αυτό ήταν φτιαγμένος για να ανταγωνίζεται με τρίτης γενιάς Ryzen. Με Ryzen 3000 Zen 2 εκτοκτονική. Τα έχει κάνει λίγο μπουρδέλο η AMD με αυτό το θέμα. Τι 190 ευρώ και μας χρεώσει και τα μεταφορικά. Θα φάω μπαν. Θα φάω πραγματικά μπαν. 200. Τα ίδια λεφτά. Και με 200 κάτι παίρνουν 700-600. Παιδεύτηκα λίγο να βρω αγγελίες στο στυλ που βρίσκουμε, που να είναι αρκετά meme δηλαδή. Βρήκα. Αλλά συνειδητοποιώ ότι υπάρχουν πολύ κομπλέ αγγελίες και θέλω το επόμενο βιντεάκι να συζητήσουμε για PC που μπορεί να φτιάξει βάση μεταχειρισμένων. Επίσης θέλω να πάρω το challenge στο οποίο κάποια μου σχολεία στα σχόλια για το αν γίνεται να φτιάξει PC στα 6,5 με 7 εκατοστάρικα που να είναι όσο πιο future proof γίνεται και ταυτόχρονα παίζει 2K. Της εξήγησα και με βάση τα που ξέρω και με βάση τα που βρήκα ότι δεν γίνεται αυτό με καινούργια parts. Εντάξει, αν πας για 1440p θα πρέπει να πατήσεις τελείως το future proof το κομμάτι και να βάλεις ό,τι πιο value υπάρχει αυτή τη στιγμή σε απόδοση ανά ευρώ, θα το πω εγώ. Στα ελληνικά, απόδοση ανά ευρώ, όχι performance $5. Θέλω όμως να δω σε κάποιο επόμενο βίντεο μήπως και καταφέρουμε να βγάλουμε κάποιο σύστημα που να κρατάει λίγο από το future proof και ταυτόχρονα να έχει και κάπως 1440p. Δεν μπορείτε να έχει ultra 1440p, δεν παίζει αυτά τα χρήματα. Εκμεταλλευόμενος και τα μεταχειρισμένα κομμάτια. Όπως και να έχει, να ξέρετε ότι θα με βρείτε σταθερά στο Twitch τα απόγευμα μετά τις 5. Παίζουμε Lost Ark, Valorant κτλ. Έλα να τα πούμε στα σχόλια, έλα να τα πούμε στο Discord. Άσε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο και κάνε subscribe για να μου δείξεις ότι θες να συνεχίσω να κάνω περιεχόμενο σαν και αυτό ή οτιδήποτε άλλο να βάζω. Bye bye.